με αφορμή την απόφαση του Υπουργείου Παιδείας, Διαβίου, Μάθησης και Θρησκευμάτων για την ένταξη του Σκακιού στο διδακτικό πρόγραμμα των δημοτικών σχολείων και συγκεκριμένα στην ώρα της ευέλικτης ζώνης, της πρώτης, της δευτέρας, της τρίτης αλλά και της τετάρτης τάξης, το Σκακιστικό Τμήμα του Εθνικού της Αλεξανδρούπολης διοργάνωσε για τους μαθητές των δημοτικών σχολείων της πόλης ένα διαδραστικό μάθημα σκάκι με ομιλητή τον στρατηγικό σύμβουλο Νίκο Λιγερό. Αυτό το μικρό παιχνιδάκι που κάναμε με τον Γιάννη φαίνεται να είναι πάρα πολύ απλό, αλλά τι γίνεται. Αυτά νικούν πάντα. Αλλά το παραμικρό λάθος να κάνουν, χάνει. Αυτός, όσο και καλά να παίζει, δεν νικάει ποτέ. Άρα η ιδέα είναι ότι στο σκάκι να θυμάστε πάντοτε την έννοια της αλυσίδας, που εδώ μπορεί να είναι μια καλή προπόνηση. Κάναμε και πρακτικά πράγματα και πάνω εδώ που βρίσκεστε, έτσι ώστε να καταλάβουμε τι είναι η έννοια της αλυσίδας, τι είναι η έννοια της γωνίας, πώς κάνουμε ροκέ, πώς κάνουμε αμπαστόν, γιατί το σκάκι χρησιμοποιεί το μέτωπο και η διαδραστικότητά τους ήταν άμεση, όπως μπορέσαμε να το δούμε και το χαρήγαμε. Ο κύριος Λιγερός δίδαξε στους μικρούς μαθητές τη διαχρονική στρατηγική με ένα μοναδικό και ιδιαίτερο τρόπο, ενώ τους βοήθησε να κατανοήσουν ακόμα καλύτερα το παιχνίδι. Το σκάκι δεν είναι ένα απλό παιχνίδι, χρησιμοποιεί πολύ στρατηγική και τακτική. Και μπορεί να τους βοηθήσει και στη ζωή τους όταν θα έχουν στόχους, να μην θεωρούν ότι θα γίνουν όλα εύκολα. Θα πρέπει να σκεφτούν και τις κινήσεις τους πριν για να γίνουν πράξεις, έτσι ώστε να πετύχουν στόχους που μπορεί να έχουν πολλά εμπόδια ενδιάμεσα και μετά καταλήγουμε ότι δεν είμαστε ευχαριστημένοι γιατί δεν τους επιλέξαμε σωστά. Ενώ το σκάκι μας μαθαίνει πρώτα ξεπερνάμε τα εμπόδια και μετά πετυχαίνουμε τους στόχους μας. Αξίζει να αναφερθεί πως ο κύριος Λιγερός έχει κάνει πολλές παρουσιάσεις σχετικά με το σκάκι σε σχολεία στην Ελλάδα αλλά και το εξωτερικό.